εδώ παιδιά το φορτώνουμε εδώ και διατσέ εδώ πέρα. Φορτώνουμε το αμάξι γιατί μας άναψε το λαμπάκι της μηχανής και το αμάξι είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Ενώ δείχνει μέσα ότι έχει λάδια, δεν γίνεται. Δεν πάει ο άνθρωπος εδώ της DHL. Το αμάξι έχει μεσοκινητήρας λάδι, αλλά επειδή έχει ανάψει το λαμπάκι, μας είπαν από τη Ford να μην το βάλουμε μπρος και να μην το οδηγήσουμε. Το λαμπάκι της μηχανής, ξαναλέω, και το κλειδί που είχε ανάψει στο παλιό το βίντεο, είχαμε κάνει, ξανά το ίδιο. Αυτά εδώ. Θα φύγει, θα πάει στην Ford. Συγγνώμη παιδιά, έχει αέρα σήμερα. Όσο μπορώ λίγο να το καλύψω. Πολύ αέρα. Προσπαθώ να κάνω το πλάνο. Είναι η δεύτερη φορά και φανταστείτε ότι έχω 40.000 χιλιόμετρα. Είναι η δεύτερη φορά που παθαίνει αβαρία. Μόλις γυρίσει από το service, το τι έχει τα αμάξι, θα φύγει από λίγο. Γιατί δεν είναι αυτή η κατάσταση. Αμάξι 2 χρονών, 2 φορές με σοβαρό πρόβλημα κινητήρα. Θα φύγει, θα πάει για πούλημα και θα δούμε μετά τι άλλο αυτοκίνητο θα πάρουμε. Έχει έναν αέρα, κάνει και λίγο κρύο. Σήμερα ευτυχώς από τις καλύτερες μέρες. Ο άνθρωπος θα το βάλει με το μηχανισμό επάνω. Αυτά φίλοι μου, αυτά. Θα συμπληρώσω το βίντεο για το τι έχει το αμάξι και θα σε ενημερώσω να όπως έχετε και εσείς. Σας ευχαριστώ, κάντε ένα subscribe και ένα like. Φιλαράκια μου, σήμερα πήραμε αυτό εδώ το καινούριο Ford, 3.353 χιλιόμετρα, Ford Puma και αυτό. Το δικό μας το Ford, αυτός μας είπε ότι έλειπαν 3,5 λίτρα λάδι από μέσα και πως δεν το είδα πιο μπροστά, και γιατί εφόσον άναψε η λιχνία δεν το έδωσε σημασία. Το εξήγησα του ανθρώπου γιατί αυτά είναι οι εικασίες δικές του. Εγώ με το που πάρκαρα εδώ δεν άναψε στο δρόμο και το οδηγούσα. Εδώ με το που πάρκαρα σταμάτησα και άναψε το λαμπάκι του λαδιού και το κλειδί από κάτω, και μόλις άναψαν το έσβησα. Την άλλη μέρα το πρωί, όπως είδατε στο βίντεο πιο πριν, ήρθε η DHL, μου είπε ο άνθρωπος θα το βάλω μπροστά, το λέω όχι γιατί έχει αναμένο λαμπάκι, και το φόρτωσε χωρίς να το βάλουμε μπροστά. Εδώ πως ήταν στην κατηφόρα, το λύσαμε, πήγε προς τα πίσω και με τη ρημούλκα που είχε το ανέβασε πάνω στην καρότσα, το πήρε και έφυγε. Εμπρός δεν το έβαλα. Οπότε τα υπόλοιπα που μας είπε αυτός είναι ότι το βάλε 3,5 λίτρα λάδι, το έκανε μία βόλτα, αλλά το μοτέρ του έχει πρόβλημα. Δεν τρέχει από πουθενά λάδι, δεν έχει τρυπήσει κανένα κολάρο, κάποια φλάντζα, κάτι το οτιδήποτε. Αλλά το περίεργο είναι πάλι ότι δεν βγάζει από πίσω άσπρο καπνό, το να δείχνει ότι καίει. Τι έγινε με το λάδι δεν μπορώ να ξέρω. Και αυτό το έκανε στιγμιαία, γιατί δεν μπορείς να οδηγήσεις ούτε 5 ούτε 10 χιλιόμετρα και να καίει λάδι να βγάζει από πίσω ντουμάνι. Αυτό έγινε στιγμιαία. Τι έγινε με το λάδι, παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω. Τόσα χρόνια είμαι με τα αυτοκίνητα, αυτό πρώτη φορά το συνάντησα. Αν έχει κάποιο παιδί κάποια γνώμη, καλά είναι να γράψει από κάτω να το συζητήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Κάντε ένα like και ένα subscribe.